Γκάμπριελ έχει όλη την ευθεία μπροστά του. Έχει μείνει ο Αράμπ πίσω. Σισέ με τον Νταμπίζα. Το σουτ στην κίνηση. 4-0. Δεύτερο γκολ για τον Σισέ στη βραδιά. Πάει στον κόσμο να τον ευχαριστήσει για τη συμπαράστασή του. Στο 87. Πρώτη νίκη Παναθηναϊκού εφέτος με περισσότερα από 3 γκολ. Είναι το τέταρτο. Είναι το τρίτο γκολ του Σισέ στο πρωτάθλημα. Το τέταρτο του Παναθηναϊκού απόψε. Γενικώς η βραδιά είναι πράσινη. Στο 87 εδώ το σουτ στην κίνηση από το Σισέ. Νίκησε το Μάλαρτζ. Δεν τον πρόλαβε και ο Νταμπίζας. Το δεύτερο προσωπικό του Γάλλου κόντρα στη Λάρισα. Ξανά εδώ η πάσα του Γκάμπριελ. Το γύρισμα του Σισέ.